Για να δούμε τι κάναμε. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Δεν χρειάζεται τα λαχανικά να τα κόψεις. Που σοτάραμε κρεμμύδια, πελτέδες και τέτοια, πάμε να βάλουμε μέσα και το κιμά, το μοσχαρίσιο. Τώρα πάμε να τοποθετήσουμε το βάρο. Κοίτα, έλα να δεις πώς έχει γίνει. Κοίτα πώς έχει λιώσει. Ακολουθήστε τα βήματα ακόμα και εσείς που δεν γνωρίζετε. Όταν σε διατάζει το Thermomix, θα το ακούς. Δεν χρειάζεται να κάνετε κάτι δικό σας. Είναι τρομερό απλά. Κάνεις χρακ, το βγάζεις, το βάζεις στην άκρη. Κοίτα, δεν σε νοιάζει, δεν πλένεις και κάνεις μετά παπ και κούμπωσε. Και πας και ξεκινάς το επόμενο βήμα. Ποιο είναι το νούμερο 1. Μπεσαμέλ. Το δουλεύει, το έργο το πάει τάπ. Μετά λέει 80 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θέλει 80 γραμμάρια βούτυρο. Λέει ένα αυγό η συνταγή. Εγώ παιδιά θα βάλω 2 γιατί μ' αρέσει το αυγό. Και λέει δέστε τη σάλτσα. Και τη δένει μόνη της. Το έχουμε βάλει το φούρνο. Τι είμαστε, χθεσινή. Πατάτα, μελιτζάνα, κιμά, τυρί. Εγώ θέλω πολύ πατάτα, πολύ μελιτζάνα, πολύ κιμά. Ότι δεν πίστευα καθόλου το τι μπορούσε να κάνει αυτό το Thermomix. Αυτή τη στιγμή έχει βγάλει την πιο τούμπανη μπεσαμέλ που θα μπορούσε να φας πουθενά. Έχει κάνει την top πατάτα και μία healthy μελιτζάνα. Και τώρα 200 βαθμούς, 45 με 1 ώρα και το βλέπουμε. Αποθήκευσε το βίντεο για την απάντηση θα τη μάθεις στο επόμενο.